Αυτή εδώ είναι η νέα Mercedes-Benz A-Class Sedan και αυτό που παρακολουθείτε είναι ένα ακόμη review από το leftlane.gr. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε στη Mercedes-Benz Ισμαήλος στο Μαρούσι με τις πολύ φιλόξενες και σύγχρονες εγκαταστάσεις της. Μέσα στον άπλετο στόλο αυτοκινήτων που περιμένουν εσένα να επιλέξεις το δικό σου ξεχωριστό αστέρι. Όμως εδώ είμαστε για να δούμε αυτό εδώ το αστέρι. Αυτό το αστέρι λοιπόν είναι μια Mercedes-Benz A-Class Sedan. Και γιατί επέλεξα να δούμε το Sedan? Την επέλεξα γιατί το YouTube είναι γεμάτο hatchbacks αρχικά. Και δεύτερον, το Sedan, μάλλον αυτή η γενιά, είναι η πρώτη που βγαίνει σε Sedan στην Ευρώπη. Πάμε να δούμε λίγο καλύτερα το σχεδιασμό της. How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a son. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power. Γενικότερα λατρεύω όταν το design των αυτοκινήτων εξελίσσεται πάρα πολύ. Και αυτό ακριβώς έχει συμβεί με αυτή την A-Class σε σχέση με την προηγούμενη. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι εντυμμένο στο AMG πακέτο. Πάμε να δούμε λίγο καλύτερα το μπροστινό μέρος της. Αρχικά παρατηρούμε τη νέα φιλοσοφία της Mercedes-Benz στους προβολείς με το μοναδικό φρύδι πάνω και τα δύο ξεχωριστά κρίσταλα από κάτω. Η συγκεκριμένη προβολή είναι upgraded και είναι η High Performance LED. Μπροστά βλέπουμε τα δύο πολύ επιβλητικά εννοείται σήματα της Mercedes και παρακάτω βλέπουμε την Diamond, έτσι όπως την ονομάζει η Mercedes, την γρίλια της που είναι και μέρος του AMG πακέτου και παρακάτω βλέπουμε διάφορους αεραγωγούς που μόνο ο κεντρικός είναι αληθινός και δεξιά και αριστερά είναι διακοσμητικοί. Πάμε να δούμε όμως τι σημαίνει λίγο στα πλάγια. Και από τα πλάγια βλέπεις ότι το αυτοκίνητο αλλάζει, διαφέρει. Δεν είναι ένα hatchback, αλλά είναι sedan. Πάμε να δούμε. Έχουμε 18 AMG ζάντες πεντάκτηνες. Έχουμε μαύρα καλύματα καθρεφτών λόγω του AMG πακέτου και έχουμε και φούστες πιο χαμηλές, οι οποίες δείχνουν ότι το αυτοκίνητο είναι πιο σπορ. Εννοείται έχουμε τη πιο sedan οροφή, που θα δούμε λίγο πού επηρεάζει αυτό μέσα στο εσωτερικό χώρο. Και περνάμε πίσω. Βλέπουμε ότι έχουμε πολύ slim φανάρια με τη νέα φιλοσοφία, τη σχεδιαστική φιλοσοφία της Mercedes, όπως είπαμε και μπροστά. Τις διάφορες αναγραφές. Εννοείται ότι έχουμε έναν πιο σπορ προφυλακτήρα, ο οποίος έχει έναν διακοσμητικό διαχύτη αέρα και διακοσμητικές εξατμίσεις, όπως μας έχει συνηθίσει η Mercedes τα τελευταία χρόνια. Θα τολμήσω και θα πω ότι η A-Sedan είναι πιο όμορφη από την BMW 2 Grand Coupe ή από ένα Α3 Sedan. Πάμε όμως να δούμε λίγο τι κάνει στο εσωτερικό. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. Hey Mercedes. How may I help you? Go away. Was that now? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down.
Λοιπόν, μπαίνουμε στο εσωτερικό της A-Class και βλέπουμε ότι μιμείται πάρα πολύ καλά τα μεγαλύτερά της αδέρφια. Κάθεσαι εδώ μέσα και πραγματικά σου κλέβει την παράσταση αυτό εδώ το τιμόνι. Είναι τόσο στιβαρό και τόσο ωραίο στην αίσθηση και δεν νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε μια A-Class. Βλέπουμε ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο και μοντέρνο σχεδιασμό με διπλό ταμπλό, μια ωραία γραμμή κόκκινη που προσδίδει αυτή στη σποραίσθηση. Και μετά περνάμε σε αυτές τις οθόνες. Αυτές οι οθόνες είναι οι στάνταρ, θα εξηγήσουμε μετά σε λίγο τι εννοώ. Προχωράμε παρακάτω, έχουμε ένας πολύ ωραίους σε αίσθηση αεραγωγούς με πολύ καλά υλικά σε σχήμα τουρμπίνας και παρακάτω έχουμε τα πλήκτρα για το χειρισμό του κλιματισμού, που μπορώ να πω ότι ευτυχώς που είναι φυσικά, γιατί είναι πολύ πιο προσβάσιμα κατά τη διάρκεια της οδήγησης. Προχωράμε παρακάτω και έχουμε έναν χώρο για να βάλεις το κινητό σου. Έχουμε δύο ποτηροθήκες, το touchpad για να χειριστείς το σύστημα ψυχαγωγίας και ένα rest για να βάζεις το χέρι σου από πάνω. Ας περάσουμε λίγο σε αυτές τις οθόνες τώρα. Αν και είμαστε στις βασικές οθόνες, μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ εύχριστες. Μόλις έκατσα κατευθείαν ένιωσα ότι μπορώ να τις χειριστώ άμεσα. Αλλά αν πηγαίνετε για μια καινούργια Mercedes, πιστεύω ότι πρέπει να αναβαθμίσετε σίγουρα στις full wide οθόνες. Γιατί προσφέρουν κάποια καλούδια τα οποία δεν τα παίρνεις εδώ πέρα, όπως ας πούμε την πλοήγηση με σχήματα επαυξημένης πραγματικότητας. Προχωράς στον δρόμο και σου εμφανίζει στο σύστημα ακριβώς το βελάκι που πρέπει να στρίψεις. Άπεχτο. Γενικότερα η ποιότητα εδώ μέσα είναι σε πολύ υψηλά επίπεδα. Βέβαια αυτό περιμένεις και από μια Mercedes, πιστεύω. Έχουμε διάφορους χώρους για της πρακτικότητας. Έχουμε μια ποτηροθήκη για μπουκάλια εδώ, τις ποτηροθήκες που είπαμε και εδώ πριν, όπως και τη θήκη για το τηλέφωνο. Έχουμε άλλο εδώ πέρα χώρους για στην πόρτα. Έχουμε το πολύ ωραίο αυτό εδώ πέρα που έχουμε ακόμη να μπορεί να βάλεις το κλειδί, το πολύ όμορφο αυτό κλειδί. Και τι άλλο, δεν έχουμε κάτι άλλο. Και εννοείται το ντουλαπάκι, το οποίο εννοείται μέσα κρύβεται αυτό εδώ, που πιστεύω ότι πιο premium. Έχεις leather δέρμα για να βάλεις το αυλιράκι του αυτοκινήτου. Πάμε όμως πίσω τώρα. Και ερχόμαστε λοιπόν εδώ πίσω στο εσωτερικό της A-Class Sedan. Μπορώ να πω ότι είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Δεν περίμενα να είμαι τόσο άνετος. Σαν εμένα που είμαι αρκετά μεγαλόσωμος. Έχω αρκετό χώρο για το κεφάλι, αν καθίσω αρκετά ευθεία. Μπορεί να έχω λίγο χώρο για τα γόνατα, αλλά δεν είναι ότι δεν είμαι άνετος. Έχω αρκετό χώρο κάτω από το κάθισμα, έτσι ώστε να βάλω τα πόδια μου. Αυτές οι θέσεις είναι πάρα πολύ αναπαυτικές και είναι ντυμένες με αλκαντάρα και με δέρμα, όπως είναι εκεί μπροστά. Το παράθυρο κατεβαίνει μέχρι κάτω, το οποίο είναι πολύ ωραίο γιατί κάνει αυτή την καμπίνα να είναι πιο φωτεινή, σε κάνει να νιώθεις πιο ωραία. Έχουμε λίγη πρακτικότητα εδώ πίσω με αυτά τα net, εδώ πέρα για να βάλεις πράγματα. Μικρές θέσεις στις πόρτες για πράγματα, όπως είπαμε, για την πρακτικότητα. Και έχουμε δύο θέσεις, μάλλον δύο USB port για να φορτίζεις τις συσκευές σου μόλις κάτσεις εδώ πίσω. Μπορώ να πω ότι θα ταξίδευα άνετα στο εσωτερικό, στις πίσω καθέσεις της A-Class Sedan. Ελάτε τώρα να σας δείξω τι έχουμε και τι κινεί την A-Class Sedan. Η γκάμα της βενζίνης, όπως έχουμε και εδώ πέρα, ξεκινάει με έναν τετρακύλινδρο 1333 κυβικών εκατοστών με 136 άλογα και φτάνουμε μέχρι τον 2 λίτρο της A35 που έχει 306 άλογα. Τώρα περνάμε στους diesel και έχουμε. Είναι αρχικά όλοι οι δίλητροι. Ξεκινάμε από 116 άλογα και φτάνουμε μέχρι τα 190. Σε όλους τους κινητήρες έχουμε σαν επιλογή το 7 αυτόματο κυβότιο διπλού συμπλέκτη και έχουμε σαν επιλογή έναν υβριδικό κινητήρα. Βέβαια, μπορείτε να ανακαλύψετε τα πάντα για τους κινητήρες αλλά και να διαμορφώσετε τη δικιά σας Mercedes-Benz στο configurator που θα βρείτε εδώ πάνω αλλά και στην περιγραφή. Αν τη δεκαετία του 80-90 έλεγες σε έναν φανατικό της Mercedes ότι θα κατάφερε να βγάλει ένα αυτοκίνητο που ακουμπάει σχεδόν τα 1400 κυβικά, έχει κίνηση στους μπροστά τροχούς
και συμπυκνώνει όλα τα χαρακτηριστικά με ένα τέτοιο σπορ ύφος, σίγουρα θα γελούσε μαζί σου. Όμως το κατάφερε. Και πέρα από όλα αυτά, κατάφερε επίσης να το αγαπήσουν όλες οι νέες γενιές. Και μαζί τους είμαι κι εγώ. Αυτό όμως που έχω να πω για το αυτοκίνητο είναι ότι πέρα από ότι είναι πανέμορφο, πέρα ότι εμένα προσωπικά ξεπέρασε κάθε προσδοκία για ένα μικρό σεντάν, είναι και πιστεύω ότι αυτό που ψάχνεις, αν θες να έχεις την πολυτέλεια που σου αρμόζει και την πολυτέλεια την οποία θα έψαχνες σε άλλα αυτοκίνητα μεγαλύτερης κατηγορίας. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το review. Σας περιμένω στο Instagram του theleftLane.gr. Οποιαδήποτε πληροφορία για το αυτοκίνητο αλλά και για τη Mercedes-Benz Ismailos θα τη βρείτε στην περιγραφή και να φοράτε πάντα ζώνη. Ευχαριστώ πολύ. Πάντως το μόνο παράπονο που μπορώ να έχω από αυτό το αυτοκίνητο είναι πως μου λείπει το αστέρι της Mercedes στο τέλος του καπό όταν οδηγάω. Μια νοσταλγία που μου βγήκε έτσι αυθόρμητα βλέποντας τις παλιές Mercedes.